εύκολα έτσι. Γιατί στο βάρος, αλλά έτσι μπροστά είναι πολύ δύσκολο. Δεν μπορείς. Κουράζεσαι. 320. 320 ελιές και πόσο λάδι βγάζεις από Όταν πιάσα, ήρθε χρονιά που βγάλαμε 4 τόνους. Στην Κρήτη έχουν το μικρό, ξέρεις, ναι, το κορονέικο. κορονέικο, μπράβο. Δηλαδή να μην είναι σάπια η ελιά, δηλαδή αν μαζέψει αυτή σάπια ας πούμε, θα σου βγάλει παραπάνω λίγο οξύτητα, εντάξει. Και ο δάκος. Αλλά αναλογία έρχεται 1,3,5-4, 1 κιλό. Δηλαδή στα 100 κιλά βγάλεις 22 με 25 κιλά. Μηχάνημα με χόρτ, ξύλο, πέφτουν κάτω, βάζεις δίχτυα, τα δίχτυα και μαζεύουν οι γυναίκες γονατιστήνα έτσι. Υπάρχει χρόνος, αναχρόνο φέτη, άμα έχει και τη δέρεις πολύ, θα κάνει τον επόμενο χρόνο, μετά από 2 χρόνια. Άμα είναι φορτωμένο, όπως τώρα καλή ώρα εκεί είναι, μπορεί να μαζέψει και 4-5 τσουβάλες ελιές. Ναι. Και από τα 5 τσουβάλια μετά πώς... Εξαρτάται την περιοχή, όταν δεν είναι υγρασιώδης το μέρος και είναι στεκνό, δηλαδή προς τα βουνάρια, βγάζει, μπορεί να πάει και 3-1, πάει 4-1, δηλαδή 4 κιλά ελιές, 1 κιλό λάδι. Και μια καλή ελιά, δηλαδή... Ναι, μια καλή, εντάξει, μπορεί να σου βγάλει και 30 κιλά λάδι. Μια μεγάλη ελιά. 40-50. Ναι. Σπάνια. Ναι, ναι. Πάπου. Αυτό είναι 300 γιάρι. Ήτανε τα παλιά έτσι με αυτά, ναι, ήτανε με το χέρι-πες, όλα με το μουλάρι, εφέρτ, το πιέσανε έτσι με το χέρι. Γεια σας, έτσι παλιά. Βέβαια, είναι good für die Herz und für die Hirn, ne? Für die Humor. Εγώ λέω με Εμμάνουελ Σακελάρης. For Αρχάγγελος. Πρέπει να τα πεις Το καλύτερο λάδι της Ελλάδος είναι εδώ, της Αρχαγγέλου. Ωραίο λάδι. Για την καρδιά,
Και για το εδώ, Τις κλαίουμε Οκτώβρη και Νοέμβρη. Φιλιά και μας βάζουμε εδώ.